Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Πάμε λίγο και στον χώρο της Συνομαρχίας. Η Έλενα είναι ήδη εκεί. Έλενα. Καλημέρα για την Αντιπεριφέρεια. Λοιπόν, τι γίνεται, για πες μας, δώσε μας μια εικόνα. Είναι ήδη αρκετός κόσμος εδώ, περιμένουμε πολύ περισσότερο. Νομίζω όμως κατευθείαν να πάμε στο Θαμά Μόσχο για να σας πει αυτό. Είναι εκεί, Έλενα, μόνο κάτι, δεν θα έρθουν τρακτέρ σήμερα, έτσι, εκεί. Οι πληροφορίες είναι ότι τα τρακτέρ να μην έρχονται σήμερα. Τώρα, αν προκύψει κάτι. Θα είναι μόνο κόσμος λοιπόν εκεί, για να δούμε. Έχεις κοντά σου τον Δημήτρη, τον Θωμά το Μόσχο. Ωραία. Βεβαίως, λοιπόν. Θα δίνω μέσα στο Θωμά. Ναι. Θωμά, καλημέρα. Ναι. Καλημέρα, καλημέρα Θωμά. Εδώ μας λέει η Έλληνα ότι δεν θα έρθουν τρακτέρ, δεν θα υπάρχουν τρακτέρ στην αντιπεριφέρεια. Εξαρτάται, εξαρτάται. Δηλαδή, από τι εξαρτάται? Τα τρακτέρ είναι σε επιφυλακή. Αν δεν μας αφήσουν να κάνουμε την κινητοποίηση όπως θέλουμε, θα έρθουν τα τρακτέρ να ανοίξουν το δρόμο. Δηλαδή, τα τρακτέρ πού περιμένουν αυτή τη στιγμή stand-by? Σε κρυφό σημείο. Τι επιχείρηση είναι αυτή σήμερα, τι γίνεται εδώ? Για να το δούμε λοιπόν, υπό ποιες συνθήκες θα έρθουν τα τρακτέρ? Αν δεν σας αφήσουν να κάνετε τι? Χθες δεχτήκαμε πολλές πιέσεις να μην γίνει η σημερινή κοινωνική. Το διαβάσαμε, το γράψατε, το καταγγείλατε, ναι. Ναι, από πολιτικούς φορείς, διάφορους εκλεγμένους και στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και τον βουλευτή. Ναι. Οπότε σήμερα είμαστε αποφασισμένοι να γίνει η κινητοποίηση όπως πρέπει να γίνει και να αυξούν τα αιτήματά μας. Μάλιστα. Τι ζητάτε λοιπόν σήμερα για να γίνει η κινητοποίηση και να μην έρθουν τρακτέρ εκεί? Η πρώτη κλούβα με τα ΜΑΤ καταφτάνει τώρα. Ζητάμε να μην μας εμποδίσει το δρόμο. Η πρώτη κλούβα των ΜΑΤ το είχαμε πει και από νωρίτερα. Έχουμε πιθανόν να έρθει και δεύτερη δημιουργία των ΜΑΤ. Θα υπάρχουν 2 ή 3 ομάδες επίσης της ΟΠΚΕ. Ναι. Εμείς δεν έχουμε αχωρήσει με τίποτα με τους αστυνομικούς. Όχι, μάλιστα οι ίδιοι είπαν ότι και εμείς έχουμε τα ίδια προβλήματα, τα ίδια θέματα, την ίδια ακρίβεια ζούμε και εμείς. Τα ίδια πράγματα, είπε ο κύριος Σπυρίδης, ο πρόεδρος των αστυνομικών, θα πούμε και εμείς στον υπουργό. Κοίταξε, Χρήστο, αν συνεχίσει έτσι η κατάσταση, στο τέλος είμαι σίγουρος ότι οι πολιτικοί ίδιοι δεν θα μπορούν να πάνε πενά. Γιατί αν χαίρονται κάποιοι για την κατάσταση που είναι σήμερα η Καστοριά και για αυτά που αναγκαζόμαστε να κάνουμε, να βγαίνουμε στους δρόμους, να κλείνουμε την περιφέρεια, να κλείνουμε δρόμους και να κάνουμε κινητοποιήσεις, δεν ξέρω τι να πω. Άμα τέτοια πόλη θέλουν, τέτοιο νομό, εμείς δεν θα δεχτούμε τέτοιο νομό. Θωμά, θα κάνουμε τα πάντα για να τα αλλάξουμε. Διευκρίνησε μας λίγο. Εσείς τώρα 12 η ώρα θα ζητήσετε συνάντηση να είστε και εσείς μέσα με τους αυτοδιοικητικούς. Μας το έλεγε ο Δημήτρης, ναι, ο Μόσχος νωρίτερα. Ναι. Αν δεν γίνει αυτό, τότε θα έρθουν τρακτέρ στην ομαρχία? Όχι, δεν θα έρθουν τρακτέρ. Δεν ξέρουμε πώς θα προχωρήσουμε. Δεν ξέρουμε καταρχήν αν θα μας αφήσουν να κάνουμε την κινητοποίηση. Σας λέω τώρα, έχουν αρχίσει να έρχονται οι κλούβες. Ναι, εν πάση περιπτώσει ο κόσμος μπορεί, φαντάζομαι, να συγκεντρωθεί εκεί. Πού θα βρίσκεστε? Εδώ απέναντι από την ομαρχία βρισκόμαστε. Το δικό μας αίτημα είναι να μαζευτεί. Αν δεν μαζευτεί, θα μαζευτεί μετά με το έτσι θέλω. Δεν θα μπορεί να φύγει από εδώ. Αν δεν σας δεχτεί, δεν θα μπορεί να φύγει, είπες? Ναι. Μάλιστα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να κινήσουν καλά. Πόσο κόσμο περιμένετε, Θωμά, σήμερα? Και αν πραγματικά θα έρθει και κόσμος που είναι εκτός αγροτικού? Γιατί το κάλεσμα που κάνατε χθες δεν είναι μόνο για αγρότες, όπως καταλαβαίνω. Ουσιαστικά περιμένουμε τους πάντες σήμερα. Όποιος ζορίζεται από αυτή την κατάσταση και θέλει να δει αλλαγή, πρέπει να είναι εδώ σήμερα. Όποιον τον αρέσει αυτή η κατάσταση και προς τα που οδεύει ο νομός μας, ας μην έρθει. Μάλιστα. Δεν γίνεται εμείς μόνο οι αγρότες να βγάλουμε το φίδι από την τρύπα. Γι' αυτό το πράγμα πρέπει να παλέψουμε όλοι και νομίζω ειδικά οι τελευταίες δηλώσεις υπουργών, υφυπουργών και της κυβέρνησης δεν ήταν και το καλύτερο για μας. Ούτε αυτά που συμβαίνουν τις τελευταίες μέρες. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνουμε όλοι σήμερα, δεν έχουμε κάτι άλλο στην εκπομπή. Ουσιαστικά ασχολούμαστε μόνο με αυτό, μόνο με αυτή την επίσκεψη, με ό,τι συμβαίνει ανά πάσα στιγμή. Θωμά, σε ευχαριστούμε προς το πάνω. Λογικά κατέφτασε και ο κύριος και ο Παπτόγλου, τώρα μας χαιρετάει. Α, μάλιστα. Θα είστε μαζί με την Έλληνα και ως ρεπόρτερ, νομίζω, σήμερα. Μόλις ήρθε και ο κύριος και ο Παπτόγλου. Γιατί το ραντεβού υποτίθεται είναι 12 η ώρα. Φαντάζομαι ότι δεν θα. Δεν ξέρω, θα έρθει 12 ακριβώς. Δεν ξέρω τι πληροφορία υπάρχει. Ξέρουμε. Τώρα κατέφτασε και η κυρία Κοζατσάνη. Η κυρία Κοζατσάνη που μαζί με τον κύριο Κασαπίδη είναι. Όχι, μόνη της την είδα.
Γιατί ήταν στον Άγιο Χαράλαμπο, στην Κορισσό σήμερα, γιατί είναι και γιορτή. Δεν είναι μαζί με τον κύριο Γεωργιάδη, κυρία Κοζατζάνη. Οπότε λογικά και η κυρία Κοζατζάνη έρχεται, γιατί σε λίγη ώρα ξεκινάει η σύσκεψη. Λοιπόν, Θωμά, σε ευχαριστούμε και τα λέμε σε λίγο. Έγινε, ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν αυτή την ώρα, τα πρώτα στοιχεία, όπως μας τα έδωσε και η Έλενα. Δεν έχουμε τρακτέρ αυτή τη στιγμή, αλλά τι διευκρινίζει ο Θωμάς ο Μόσχος, διευκρινίζει ότι αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, τότε από το μυστικό σημείο, τα οποία είναι τα τρακτέρ έτοιμο πόλεμα, θα καταφθάσουν στην αντιπεριφέρεια. Αντένες 936. Centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.